Ένα νέο Happy Traveler ξεκινάει και το ταξίδι μας στη λαϊκή δημοκρατία του Λάος συνεχίζεται. Στο πρώτο μέρος ταξιδέψαμε με πτήση από Αθήνα μέσω Σιγκαπούρης για την πρωτεύουσα Βιεντιάν, της οποίας εξερευνήσαμε τα πιο σημαντικά αξιοθέατα. Είδαμε μνημεία, ιστορικά κτίρια, ναούς, μουσεία και επίσης εννοείται δοκιμάσαμε πολλές τοπικές γεύσεις. Στη συνέχεια πήραμε τοπική πτήση και ήρθαμε στο Luang Prabang, την πιο δημοφιλή και τουριστική πόλη της χώρας. Είδαμε μερικά πράγματα εδώ και τώρα συνεχίζουμε με περισσότερη εξερεύνηση της Luang Prabang και της γύρω περιοχής. Καλημέρα! Ο δρόμος ακριβώς εδώ που μένουμε μπροστά, το πρωί έχει αγορά. Και αγορά με τα πάντα. Και φαγητά μπακάλικου που τα παίρνεις στο σπίτι για να ετοιμάσει κάτι, αλλά και μαγειρεμένα φαγητά έτοιμα για να φας. Και ναι, τα μπάρμπεκιου έχουν πάρει φωτιά πρωί-πρωί, ούτε 8 η ώρα δεν είναι ακόμα. Νομίζω ότι αυτές οι αγορές μας κάνουν να αγαπάμε τα ταξίδια στην Ασία λίγο παραπάνω. Εντάξει, η εικόνα της αγοράς εδώ πέρα μας δείχνει ότι τα ψάρια τα υπεραγαπούνε. Και εδώ αποξηραμένα ψάρια και θαλασσινά. Ο πιο οικονομικός τρόπος για να τα συντηρήσεις. Ωραία, και τώρα θα πούμε στο αυτοκίνητο να πάμε να δούμε έναν υπερεντυπωσιακό καταράκτη που είναι περίπου στη 1 ώρα από εδώ και είναι ένας καταράκτης που θεωρείται από τους πιο όμορφους καταράκτες σε όλο τον κόσμο. Περάσαμε από τα περίχωρα της πόλης, τα προάστια και βγαίνουμε προς τα έξω. Συναντάμε διάφορα μικρά χωριουδάκια και αρχίζουμε έτσι και βλέπουμε λίγο και την επαρχία της χώρας. Το σκηνικό είναι καταπράσινο και είναι μια πανέμορφη μέρα για βόλτα με το αυτοκίνητο στην επαρχία του Λάος. Η επαρχία του Λάος είναι μαγεία. Αγελάδες παντού, ακόμα και μέσα στα χωριά. Φτάσαμε στην είσοδο του πάρκου των καταρακτών Κουαξί. Εδώ παρκάραμε, εδώ θα πάρουμε εισιτήριο, θα μπούμε μέσα και θα μπούμε στο οχηματάκι για να πάμε να δούμε τους καταράκτες. Μόνο 2 εισιτήρια χρειαστήκαμε, τα παιδιά κάτω από 1,20 ύψος δεν πληρώνουν. Το εισιτήριο κάνει 60.000 κιπ που είναι περίπου 3 ευρώ το άτομο. Εδώ έχει ένα μικρό χωριό με κάποιους ξενώνες και εστιατόρια. Οι ντόπιοι της περιοχής μένουν εδώ, αλλά σε αυτό εδώ το σημείο, αν και ας πούμε τα δικά τους αυτοκίνητα οι ντόπιοι μπορούν να τα φέρουν, εμείς δεν μπορούμε να οδηγήσουμε. Πρέπει να αφήσουμε το αυτοκίνητο κάτω στο πάρκινγκ και να έρθουμε με το ηλεκτρικό οχηματάκι. Και εδώ που τα λέμε, πέρα από το θέμα της προστασίας του περιβάλλοντος, πολύ σοβαρός λόγος που δεν αφήνουν το αυτοκίνητο εδώ πέρα είναι ότι δεν υπάρχει πάρκινγκ. Φτάσαμε πάνω. Και να είμαστε, αυτή είναι η κεντρική είσοδος που οδηγεί στους καταράκτες. Από εδώ θα πάμε. Μπήκαμε, αυτός είναι ο βασικός χάρτης εδώ πέρα με το μονοπάτι και γενικά για να φτάσουμε στο μεγάλο καταράκτη θέλουμε 15 λεπτά. Εδώ μέσα στο χώρο του πάρκου υπάρχει και ένα κέντρο προστασίας και αποκατάστασης αρκούδων. Και εδώ πέρα υπάρχουν κάποιες αρκούδες όπως η Μπέλε
και η Σίλβια, οι οποίες παλαιότερα ήταν φυλακισμένες, ζούσαν σε κλουβιά και τις απελευθέρωσαν και τις φέρανε εδώ πέρα, τις συγκεκριμένες το 2018, για να μπορέσουν σιγά σιγά να επανενταχθούν ξανά στο φυσικό περιβάλλον. Κοιτάξτε πόσο τέλεια είναι αυτή η αρκουδίτσα που κάθεται εκεί από πάνω. Έχει και πολλές πληροφορίες εδώ για τις αρκούδες. Για παράδειγμα, εδώ βλέπουμε ομοιώματα όλων των ειδών αρκούδας που υπάρχουν στη γη. Και εδώ έχουμε χάρτη που μας δείχνει που ζει κάθε αρκούδα. Η δική μας αρκούδα, η καφέ αρκούδα, η Ursus arctos, η Άρκτος, ζει εδώ πέρα στα σημεία που είναι μπλε. Να και εδώ στη Βόρεια Ελλάδα, στα βουνά της Πίνδου. Εδώ σε αυτή εδώ την περιοχή του πλανήτη, στην Νοτιοανατολική Ασία και συγκεκριμένα στο Λάος, υπάρχουν δύο είδη αρκούδων. Αυτό εδώ το Sun Bear, η αρκούδα του ήλιου, και αυτό εδώ πέρα το Asiatic Black Bear, η ασιατική μαύρη αρκούδα. Αυτό το κέντρο διάσωσης αρκούδας που υπάρχει εδώ πέρα τρέχει από έναν οργανισμό που λέγεται Free the Bears. Και ο βασικός σκοπός τους είναι να απελευθερώνουν αρκούδες που είναι φυλακισμένες και τις έχουν για show. Έχουν βάλει εδώ πέρα ένα από αυτά τα κλουβιά που χρησιμοποιούν για να φυλακίζουν τις αρκούδες. Και σου προτείνουν να μπεις μέσα για να νιώσεις λίγο πώς νιώθουν οι αρκούδες όταν είναι φυλακισμένες εδώ μέσα. Θα μπορούσατε να ζήσετε 10 χρόνια τη ζωή σας εδώ μέσα? Γιατί να το κάνει μια αρκούδα? Εν τω μεταξύ νεράκια κυλάνε παντού. Αυτή είναι η πρώτη από τις φυσικές πισίνες που συναντάμε και είναι μία από αυτές που μπορείς αν θες να κάνεις μπάνιο. Εντάξει, το μέρος είναι θεϊκό. Δικαιολογημένα θεωρείται το πιο δημοφιλές φυσικό αξιοθέατο σε όλο το Λάος. Εμείς θα πάμε πάνω να δούμε πρώτα τους μεγάλους καταράκτες και μετά θα επιστρέψουμε να αλλάξουμε κάπου εδώ να ρίξουμε βουτιά. Εντάξει, αυτά τα τυρκουάζ νερά είναι παραμυθένια. Έχει και τραπεζάκια για άραγμα και πικνίκ και ένα πανέμορφο καθαρό μονοπάτι μέσα στη φύση που σε οδηγεί στο μεγάλο καταράκτη. Η περιοχή αυτή με τους πανέμορφους πολυεπίπεδους καταράκτες για τους ντόπιους είναι ιερή και για το λόγο αυτό σε κάποια σημεία δεν επιτρέπεται το μπάνιο. Έχουν αφήσει κάποια συγκεκριμένα μέρη που μπορούν οι επισκέπτες να κολυμπήσουν, αλλά στο μεγάλο καταράκτη και σε κάποια άλλα μέρη απαγορεύεται. Wow! Νάτος φάνηκε ο μεγάλος κεντρικός πολυεπίπεδος καταράκτης. Έχει βασικά 3 μεγάλα επίπεδα. Εν τω μεταξύ από εδώ βλέπουμε μόνο ένα μικρό μέρος του καταράκτη. Το πρώτο επίπεδο, μετά υπάρχει και δεύτερο από πάνω και τρίτο πιο πάνω. Συνολικό ύψος 60 μέτρα. Σε αυτό το τόσο επικό μέρος θα φάμε τόσο επικά μπισκότα. Από τα υπεραγαπημένα. Κούκκις γεμιστά με φυστικό βούτυρο. Σου έρχεται η φυστικοβουτυρίλα. Και τώρα πάμε πιο κάτω για βουτιά. Εδώ σε αυτή τη μεγάλη φυσική πισίνα έχει και βατήρα. Δροσερό είναι, κρύο θα έλεγα. Εντάξει, μετά από λίγο το νερό συνηθίζεται άνετα. Νομίζω θα τα καταφέρουμε να μπούμε και full μέσα. Τέλειο είναι. Ωρε φίλε, πόσο φρέσκο, ωραίο νερό. Τέλειο. Πάμε και στο καταράκτη.
Εντάξει, το Λάος μπορεί να μην έχει θάλασσα να κάνεις μπάνιο, αλλά έχει αυτούς τους επικούς καταράκτες και αυτές τις ακόμα πιο επικές φυσικές πισίνες. Εδώ έχει πάρα πολλά μαγαζάκια και μέρη που μπορούμε να βρούμε κάτι να φάμε. Εδώ θα κάτσουμε να φάμε, που είναι η κυρία απ' έξω και ψήνει ψάρια και κοτόπουλα. Έχει διάφορα ενδιαφέροντα ασιατικά το μενού, κλασικά έτσι με σάλτσες, noodles, ρύζια κλπ. Αλλά πήραμε πολύ απλά πράγματα. Πήραμε ψητό κοτόπουλο και επίσης ψητό ψάρι, τιλάπια. Αυτά με πατατούλες και με μια έτσι αυτή τη σοτέ σαλάτα που κάνουν εδώ τα λαχανικά. Μια χαρά θα είμαστε. Λιμνίσια τιλάπια. Λοιπόν, έχει μέσα στα λαχανικά κομμάτι σκόρδο, κομμάτι ολόκληρο, παπ, σκορδάκι. Φαντάσου γεύση. Εντάξει, καίει. Καίει. Πολύ. Το καλύτερο είναι το ψάρι. Και το κοτόπουλο όμως και αυτό έχει μια πολύ ιδιαίτερη γεύση. Ωραία, φάγαμε. Φεύγουμε τώρα από εδώ. Και έχουν εδώ ένα παγωτό που το λένε μπαμπού ice cream, που το σερβίρουν σε ένα κυπελάκι μπαμπού. Ορίστε, τρως το παγωτό και μετά κρατάς για ενθύμιο το κυπελάκι, το μπαμπού. Thank you, bye bye. Τι λέει το παγωτό? Καλό είναι, δεν είναι το καλύτερο παγωτό που έχω φάει ποτέ, αλλά είναι νοστιμούτσικο. Πάντως λίγο για να σε δροσίσει από αυτή την υπερζέστη είναι ό,τι πρέπει. Πάμε πάλι κάτω στο πάρκινγκ. Επιστρέφοντας πίσω κάνουμε στάση σε μια μικρή γραφική πόλη που λέγεται Νασάο. Έχει έναν μεγάλο βουδιστικό ναό εδώ πέρα. Η βουδιστική παράδοση είναι άρρηκτα συνδεδεμένη με αυτές εδώ τις μικρές κοινότητες στην επαρχία του Λάος. Τα πάντα στη ζωή αυτής της μικρής πόλης κινούνται γύρω από το κεντρικό ναό. Εδώ όλοι οι ναοί έχουν και τη στούπα τους, αυτό το πολύ χαρακτηριστικό βουδιστικό μνημείο. Ωραία, από εδώ πάμε να συνεχίσουμε. Λίγο πιο κάτω από το χωριό Νασάο υπάρχει ένα σημείο με πάρα πολλούς οριζόνες και εδώ μπορείς να δεις και ρύζια καταπράσινα, όχι μόνο ξερά. Έχει αυτά τα επικά τραπεζάκια μέσα στους οριζόνες, σε μικρές πλατφόρμες και μπορείς να αράξεις εδώ και να πιείς ή να φας κάτι. Στην υγειά μας. Καλό είναι, αλλά αυτό που τα σπάει εδώ πέρα είναι το μέρος. Ώρα για drone. Επιστρέφοντας προς το κέντρο της πόλης, σταματήσαμε στη νότια πλευρά της, σε μια μεγάλη αγορά που λειτουργεί το βράδυ και έχει εδώ και παιχνίδια για παιδιά. Είναι σαν mini Luna Park. Έχει τρενάκια, τραμπολίνα και κάτι τεράστια φουσκωτά. Έχει και πολλά φαγάδικα εδώ. Και μαγαζιά με τσάντες, ρούχα, παπούτσια κλπ. Παίζουν τα παιδιά, αράζουν οι γονείς.
Στο τέλος της νυχτερινής αγοράς στη Luang Prabang υπάρχει αυτό το τεράστιο food court. Διάφορα μαγαζάκια τύπου καντίνας με φαγητό γύρω-γύρω και στη μέση άπειρα τραπέζια. Ασιατική σουβλακερή. Βάζεις μέσα σε ένα καλαθάκι τι σουβλάκι θέλεις και τα παίρνει ο ψήστης να σε ετοιμάσει. Λοιπόν, παιδιά, πάμε για ξεκούραση. Τα λέμε το πρωί. Καληνύχτα. Καλημερούδια! Μια νέα μέρα ξεκινάει στη Luang Prabang στο Λάος. Σήμερα θα πάμε προς τα βόρεια παράλληλα με το ποτάμι. Θα δούμε πάλι επαρχία αυτής της περιοχής του Λάος και θα φτάσουμε σε ένα άλλο πολύ ιδιαίτερο αξιοθέατο της περιοχής. Κινούμαστε προς τα βόρεια παράλληλα με το ποτάμι και κάνουμε τώρα μια μικρή στάση σε ένα παραδοσιακό οικισμό που λέγεται Sangha. Βρίσκεται ακριβώς δίπλα στο ποτάμι το Μεκόγκ. Εντάξει, τι όμορφο μέρος είναι αυτό. Γενικά η επαρχία στο Λάος έχει κάτι πολύ ιδιαίτερο. Με μια παλιά ρόδα ποδηλάτου τυλίγει τα κουβάρια. Αυτή είναι η παραδοσιακή αργαλή. Και εδώ ο ναός του χωριού και από πίσω το ποτάμι. Και εδώ βγήκαμε στον άλλο κεντρικό δρόμο του χωριού. Βασικά αυτός είναι ο πιο κεντρικός δρόμος του χωριού. Εμείς τώρα θα πάμε να οδηγήσουμε παράλληλα με το ποτάμι, ακριβώς δίπλα στις όχθες του ποταμού Μεκόγκ και σε περίπου 20 λεπτά από εδώ φτάνουμε στο προορισμό μας. Φτάσαμε στο τέλος του δρόμου, όπου συναντάμε το χωριό Pak U. Το χωριό είναι χτισμένο πάρα πολύ κοντά στο ποτάμι. Στο κέντρο του υπάρχει ένας πανέμορφος παραδοσιακός βουδιστικός ναός. Και ακριβώς απέναντι από το χωριό, στον κάθετο βράχο στην άλλη πλευρά του ποταμού, βρίσκονται οι διάσημες σπηλιές Pak U. Έχουν το ίδιο όνομα. Το όνομα Pak U σημαίνει το στόμα του ποταμού U. Είναι ουσιαστικά το σημείο που ο ποταμός U ενώνεται με τον ποταμό Μεκόγκ. Είναι οι εκβολές του ποταμού U. Το στόμα του U. Εμείς ήρθαμε εδώ πέρα να δούμε αυτό το πανέμορφο παραδοσιακό χωριό, αλλά κυρίως για να περάσουμε απέναντι και να δούμε τις σπηλιές. Πάμε προς τα κάτω, στο λιμανάκι του χωριού, όπου βρίσκονται οι βάρκες που θα μας περάσουν απέναντι. Αυτό εδώ είναι το ποτάμι U. Εδώ είναι οι εκβολές του που ενώνεται με τον ποταμό Μεκόγκ. Με αυτή εδώ την παραδοσιακή βάρκα θα πάμε απέναντι. Το εισιτήριο έκανε 13.000 το άτομο, που είναι κάπου 70 λεπτά το ευρώ. Και τα παιδιά δεν πληρώνουν. Φτάσαμε, είμαστε ακριβώς στην προβλήτα όπου μας αφήνει η βάρκα και από εδώ σιγά σιγά μπορούμε να ανέβουμε για να δούμε τις σπηλιές. Υπάρχουν δύο σπηλιές, η Upper Cave και η Lower Cave, η ψηλή και η χαμηλή. Η χαμηλή είναι λίγο εδώ πιο πάνω, στο 1 λεπτό. Και η Upper πρέπει να ανέβουμε κάτι σκαλιά για να φτάσουμε. Η σπηλιά συνεχίζει και συνεχίζει πάνω, αλλά μέχρι εδώ μπορούμε να πάμε εμείς. Και τώρα συνεχίζουμε, πάμε στην πάνω σπηλιά. Η πάνω σπηλιά έχει και είσοδο, έχει μια ξυλόγλυπτη είσοδο. Είναι σαν ναός. Αυτή η πάνω σπηλιά είναι εντελώς σαν τούνελ. Πάει και πάει.
Εδώ έχουμε μια ζωγραφιά που απεικονίζει την πρώτη γνωστή εξερεύνηση της σπηλιάς από Γάλλους εξερευνητές μεταξύ 1865 και 1867. Λέγεται ότι μέσα σε αυτή εδώ τη σπηλιά υπήρχε παλιά ένα πολύ μεγάλο άγαλμα καθιστού Βούδα, αλλά τώρα υπάρχουν κάποια άλλα μικρότερα. Εδώ αυτή η σπηλιά δεν είναι απλά ένα τουριστικό αξιοθέατο, είναι ένας ενεργός λατρευτικός χώρος. Έρχονται ντόπιοι και προσεύχονται. Η σπηλιά αυτή είναι πολύ ιερή για την τοπική κοινωνία. Στο τέρμα του ναού, στο βάθος, όπου δεν υπάρχει φυσικό φως, υπάρχει ένας βουδιστικός ναός. Από εδώ ένας μεγάλος Βούδας με πολλούς μικρότερους και από εδώ μια παραδοσιακή βουδιστική στούπα. Και αφού πήγαμε απέναντι και είδαμε τις σπηλιές και πριν αποχαιρετήσουμε αυτό το παραδοσιακό ψαροχώρι, θα αράξουμε εδώ πέρα να φάμε. Σε ένα εστιατόριο που έχει σπιτάκια πάνω στην παραλία. Θα κάτσουμε σε ένα από αυτά τα κιόσκια και θα φάμε. Εντάξει, το μενού σε χαρτόνι είναι όλα τα λεφτά. Πήραμε τη μόνη σαλάτα που είχε στο μενού, παπάγια σάλαντ, αλλά είναι άγουρη παπάγια, σκληρή και έτσι έχει πιο ξινή γεύση. Και αυτό είναι το πιο διάσημο πιάτο εδώ πέρα του χωριού, ψαροχώρι είναι η ψαρόσουπα του Πάκου. Και εννοείται πως πριν φάμε επιβάλλεται απολύμανση χεριών. Αυτό είναι πολύ φρέσκο, πολύ δροσερό, πολύ λεμονένιο, αλλά έχει το τσίλι και καίει πολύ. Καλή ψαρόσουπα. Ωραία, φάγαμε σε τέλειο μέρος και πληρώσαμε 330.000 που είναι κάπου 15 ευρώ. Μαζί με 4 νερά, αναψυκτικό και μπύρα. Τέλεια τιμή. Κάνουμε απογευματινή βόλτα στη Luang Prabang. Η νυχτερινή αγορά της Luang Prabang έχει στηθεί και ξεκινάει πριν νυχτώσει. Ένα στενό δρομάκι γεμάτο με street food. Άπειρα ψητά, οι γνωστές πατέντες που διώχνουν τις μύγες. Να έχει πιτσαρία. Μπορείς να πάρεις ολόκληρη πίτσα ή πίτσα με το κομμάτι. Θα κάτσουμε να φάμε σε ένα εστιατόριο που έχει μικρά τραπεζάκια, κάθεσαι σε μικρές καρέκλες και μαγειρεύεις στη μέση του τραπεζιού. Μας έφεραν ένα multiple choice διαγώνισμα. Δηλαδή ουσιαστικά είναι εδώ πέρα το μενού που συμπληρώνεις εσύ τι θέλεις και έτσι παραγγέλνεις. Μας έφερε εδώ το μεταλλικό σκεύος που σε λίγο θα αρχίσει να καίει και πάνω σε αυτό θα μαγειρέψουμε. Και έχουμε εδώ πέρα τσίλι και σκόρδο. Ωραία. Και για να δούμε τι θα δούμε. Ορίστε, πριν φάμε μαγειρεύουμε. Ψήνουμε τα κοτοπουλάκια μας, τα ψαράκια μας, βράζουμε τα noodles εδώ πέρα στο ζουμί που έχει γύρω-γύρω. Έχουμε βάλει και λαχανικά, λάχανο εδώ, μυρωδικά. Τέλεια φάση. Και ο λογαριασμός 221.000, δηλαδή κάτι παραπάνω από 10 ευρώ. Και άνετα χορταίνει με αυτά που πήραμε μια οικογένεια με 2 παιδιά. Ωραία, μαγειρέψαμε και φάγαμε, πάμε να συνεχίσουμε τη βόλτα μας. Φτάσαμε στο ξενοδοχείο μας, πάμε για ξεκούραση, τα λέμε το πρωί. Καληνύχτα. Καλημέρα. Είναι πολύ νωρίς το πρωί, 5:30 ώρα, δεν έχει καν βγει ο ήλιος και ξυπνήσαμε αυτή την ώρα και ήρθαμε στο κεντρικό δρόμο για να δούμε μία, θα έλεγα, ιερή
τελετουργία, η δωρεά προσφορών από τους πολίτες της πόλης και τους ταξιδιώτες. Ο κόσμος δίνει στους μοναχούς τρόφιμα το πρωί που πηγαίνουν στο μοναστήρι και έρχονται οι μοναχοί με τα καλάθια τους και παίρνουν τα διάφορα πράγματα που τους δίνει ο κόσμος. Όλη αυτή η διαδικασία ονομάζεται Morning Alms. Το Almsgiving στην τοπική γλώσσα λέγεται Shabbat και είναι μια μακρόχρονη παραδοσιακή διαδικασία που γίνεται εδώ στη Luang Prabang κάθε πρωί. Η διαδικασία αυτή κρατάει από τις 5.30 έως 6.30 το πρωί. Να έρχονται οι μοναχοί στη σειρά και γεμίζουν σιγά σιγά το καλαθάκι τους. Λένε μια ευχαριστήρια προσευχή και πηγαίνουν μέσα στο μοναστήρι. Και όταν τελειώσει η διαδικασία τα μαζεύουν όλα τα καρεκλάκια από εδώ πέρα. Αυτός, να φανταστείτε, είναι ο δρόμος στον οποίο το βράδυ γίνεται η νυχτερινή αγορά. Αυτή την ώρα, στον κάτω δρόμο που είναι το ξενοδοχείο μας και στους διάφορους παράδρομους, ξεκινάει η πρωινή αγορά της πόλης. Είναι 6.30 ώρα, η αγορά έχει φουλ ανοίξει, αλλά αυτή την ώρα είναι που ψωνίζουν κυρίως οι ντόπιοι. Φρεσκοστημένος χυμός πορτοκάλι, 20.000 κιπ, 1 ευρώ. Πήραμε αυτό και κάκι καρύδας που ψήνεται επί τόπου σαν βάφλα. Εδώ είναι το κομμάτι της αγοράς με τα κρεοπολία. Και να, εδώ φτάσαμε στο τέλος της πρωινής αγοράς. Αυτός είναι ένας ακόμα από τους κεντρικούς κάθετους δρόμους της πόλης που ενώνει το ποτάμι με τον κεντρικό δρόμο που γίνεται η νυχτερινή αγορά. Η πρωινή αγορά της Luang Prabang ξεκινάει από τις 5 το πρωί και κλείνει στις 10 το πρωί. Για 5 ώρες είναι οι ώρες που ο περισσότερος κόσμος ψωνίζει τα καθημερινά του τρόφιμα. Κάνουμε νέους φίλους εδώ πέρα. Σάντουιτς εμπνευσμένο από το Βιετνάμ. Πολύ καυτερό, αλλά πετανόστιμο. Και αυτό το σουβλάκι είναι αυγό με ρύζι, με sticky rice, με ρύζι που κολλάει. Ωραίο είναι. Απλό και νόστιμο. Συνεχίζουμε τη βόλτα μας με την κοπέλα που είναι από εδώ, την Τζαν, να μας δείξει μερικά έτσι μυστικά της αγοράς. Να ορίστε, καθόμαστε εδώ σε αυτό το τραπεζάκι και η κυρία μαγειρεύει μπροστά μας, ετοιμάζει τη σούπα μας. Ωραίο είναι, δεν καίει άπειρα. Είναι με κιμά αυτό. Έχει λίγο την αίσθηση σαν να τρως μακαρόνια με κιμά σε σούπα.
και πιο καυτερό. Αυτό είναι πολύ κλασικό και για πρωινό εδώ πέρα. Γενικά στα πρωινά τους τρώνε κανονικό φαγητό. Αυτό λέγεται name cow. Είναι σαν ντολμαδάκια που μέσα έχουν ρύζι και χοιρινό. Σαν κρέπα είναι. Κρέπα ρυζιού. Grilled bananas. Grilled banana. Have you ever tried grilled banana? Maybe Yes, no. I think so, yeah. Έτσι κυρίως τρώνε τις μπανάνες εδώ πέρα, ψητές στα κάρβουνα. Και είναι αυτές οι μικρές μπανάνες που είναι οι βρώσιμες μπανάνες, μπορεί να τις φας και ομές, αλλά συνήθως τις ψήνουνε. Για να δούμε τι λέει και η ψητή μπανάνα. Ωραία είναι. Ζεστή, είναι σαν γλυκό, σαν να τρως γλυκό, αλλά είναι το σκέτο φρούτο. So the sticky rice we cook already and then we eat with the coconut here. Ναι, εδώ σερβιρισμένο σε φύλλο μπανάνας, από τα πιο κλασικά street food γλυκά που τρώνε, ρύζι με τριμμένη καρύδα. Και αν θες βάζεις και ζάχαρη από πάνω. Είναι ωραίο και δεν είναι καθόλου γλυκό. Συνολικά στη Λουά Πραμπάνγκ υπάρχουν περίπου 300 με 400 μοναχοί. Σε ένα μοναστήρι σαν αυτό μπορεί να μένουν κατά μέσο όρο περίπου 10 άτομα, 10 μοναχοί, και γενικά σε όλα τα μοναστήρια της πόλης 5 με 10, και έτσι συνολικά έχουμε τους 300 με 400 μοναχούς που ζουν μέσα στο κέντρο της Λουά Πραμπάνγκ. Τόσα πολλά μοναστήρια έχει. Η καθημερινότητα ενός βουδιστή μοναχού έχει πολύ πρωινό ξύπνημα κατά τις 4 το πρωί, 2 γεύματα τη μέρα μόνο και πολύ προσευχή. Πολύ ιδιαίτερη ταξιδιωτική εμπειρία θα έλεγα. Bye bye. Bye bye. Thank you very much for everything. Thank you. Bye bye. Have a good day. Ήρθαμε στο Wan Chan, που είναι ένα λαγογραφικό μουσείο και στεγάζεται σε ένα παλιό σπίτι εδώ στη Λουάν Πραμπάνγκ. Το Hen Chan είναι ένα παλιό αριστοκρατικό σπίτι της πόλης ηλικίας άνω των 100 χρόνων. Σήμερα λειτουργεί σαν πολυχώρος με διάφορες δραστηριότητες και σαν λαγογραφικό μουσείο που μπορείς να δεις πώς ζούσαν οι άνθρωποι εκείνη την εποχή. Το σπίτι στέκεται πάνω σε δοκάρια και είναι σε ύψος για να μην υπάρχει ο κίνδυνος πλημμύρας. Wow, πανέμορφο είναι. Τα διάφορα αντικείμενα που συναντάμε στο σπίτι ήταν σύμβολο πλούτου αλλά και σύμβολο της φιλοξενίας των ιδιοκτητών. Για παράδειγμα, τα πολλά μπολ δείχνανε ότι μπορούσαν να προσφέρουν φαγητό σε πολύ κόσμο που θα ερχόντουσαν επισκέπτες. Αυτό εδώ είναι το master bedroom, το βασικό ύπνοδωμάτιο του σπιτιού. Εδώ απλώς κοιμόντουσαν και φιλούσαν κάποια αντικείμενα αξίας. Δεν χρησιμοποιούσαν το δωμάτιο για να ξεκουραστούν, ξεκουραζόντουσαν σε άλλους χώρους του σπιτιού. Ορίστε και κουζίνα. Και μιας και είμαστε στην κουζίνα, να πούμε ότι μία από τις πιο διαδεδομένες φράσεις εδώ πέρα στο Λάος είναι η εξής. Κιν κάο λάο μπάου, που σημαίνει έχεις φάει? Και αυτή είναι η φράση που λες σε κάποιον αν θες να του προσφέρεις φαγητό. Η Λουάν Πραμπάνγκ με όλους τους ιστορικούς βουδιστικούς ναούς και τα παλιά ξύλινα σπίτια σαν αυτό μπήκε στη λίστα των μνημείων παγκόσμιας πολιτιστικής κληρονομιάς της UNESCO το 1995. Έχει εδώ και μια μικρή σκηνή που γράφει χαιρετισμού σε διάφορες γλώσσες και έχει και ελληνικά. Χαίρετε! Ήρθαμε στο λόφο που βρίσκεται στην ανατολική είσοδο της πόλης για να δούμε αυτόν τον εντυπωσιακό ναό. Ο ναός αυτός λέγεται Wat Papon Pao και είναι ουσιαστικά και στούπα και ναός μαζί. Το πολύ εντυπωσιακό εδώ είναι η τοποθεσία. Είμαστε στην κορυφή ενός λόφου που βλέπει κάτω όλη την πόλη και στο βάθος το ποτάμι.
Το όνομα αυτού του ναού σημαίνει ο ναός της Γαλήνης και είναι ένα μέρος που οι μοναχοί έρχονται εδώ κυρίως νωρίς το πρωί για να διαλογιστούν. Χτίστηκε κάπου το 1982 και στο λόφο αυτό στον οποίο χτίστηκε υπάρχει και ένα μοναστήρι, το οποίο πήρε το όνομά του από τα μπαμπού που έχει εδώ αυτός ο λόφος. Είναι το μοναστήρι του δάσους των μπαμπού. Και μπορούμε να πάμε ακόμα πιο πάνω. Έχει γύρω-γύρω ζωγραφιές από πολύ σημαντικούς βουδιστικούς ναούς σε όλο τον κόσμο. Και να που φτάσαμε στο ψηλότερο σημείο του κτηρίου, στην κορυφή της πυραμίδας. Η παραδοσιακή αυτή αρχιτεκτονική στους βουδιστικούς ναούς που έχει σχήμα πυραμίδας και πολλά επίπεδα ορόφους που συνεχώς στενεύουν συμβολίζουν το δρόμο που ο άνθρωπος ακολουθεί για την πνευματική του αφύπνιση και σιγά σιγά ανεβαίνει επίπεδα για να φτάσει στην κορυφή το επίπεδο του Βούδα. Ο Βουδισμός είναι η τέταρτη μεγαλύτερη θρησκεία στον κόσμο και συνολικά υπολογίζεται ότι υπάρχουν 520 εκατομμύρια βουδιστές. Μέσα στο χώρο του Εθνικού Μουσείου βρίσκεται ο ίσως πιο όμορφος βουδιστικός ναός της πόλης, ο Luang Prabang, ο οποίος δεν είναι πολύ παλιός, αλλά είναι πανέμορφος. Χτίστηκε το 1963 και κοιτάξτε τη λεπτομέρεια που έχει στο διάκοσμο εξωτερικά. Δίπλα στο ναό υπάρχει μοναστήρι. Όλα αυτά εδώ τα ξύλινα σπίτια ανήκουν στη Μονή. Το πρώτο ενοποιημένο βασίλειο στο σημερινό Λαός δημιουργήθηκε το 1353 με πρωτεύουσα την Luang Prabang και λεγόταν Lang Sang. Η πόλη δεν λεγόταν Luang Prabang, είχε άλλο όνομα, λεγόταν Muang Sawa ή Muang Sien Tong. Luang Prabang ονομάστηκε το 1502 όταν ο βασιλιάς Βισούν τοποθέτησε εδώ στην πόλη ένα μεγάλο άγαλμα Buddha Prabang, Prabang Buddha. Το 1893 υπογράφτηκε η συνθήκη του Pakham μεταξύ Γαλλίας και Σιάμ που χώριζε ουσιαστικά την περιοχή του σημερινού Λάος στα δύο. Από τα ανατολικά του ποταμού Μεκόγκ ήταν γαλλικά εδάφη. Έτσι και η Luang Prabang που βρίσκεται στις ανατολικές όχθες του ποταμού πέρασε στα χέρια της Γαλλίας. Έχουμε έρθει στο βόρειο προάστιο της πόλης, σε ένα χωριό που λέγεται Sangkong και εδώ υπάρχει μια πολύ ιδιαίτερη τέχνη που εξασκούν. Το χωριό αυτό φημίζεται για αυτές εδώ τις δημιουργίες από χαρτί. Είναι μια παραδοσιακή τέχνη με ιστορία αιώνων. Φτιάχνουν αυτό το χαρτοπολτό σε υγρή μορφή, το βάζουν σε καλούπι και μετά θα αρχίσει να προσθέτει κάποια στοιχεία που ομορφαίνουν το τελικό αποτέλεσμα, όπως φύλλα, λουλούδια, χρώματα, διάφορα πράγματα. Και μετά το βάζουν και σε γνώνη, στον ήλιο. Μετά αυτά τα κόβουν, τα διπλώνουν και τους δίνουν ό,τι σχήμα θέλουν. Και έχουν πολλαπλές χρήσεις, μπορούν να χρησιμοποιηθούν σαν πίνακες για να διακοσμήσουν έναν τοίχο, σαν κάρτες για να δοθούν σαν δώρο. Η πολύ χαρακτηριστική χρήση είναι τα φαναράκια. Βάζεις μέσα εδώ λάμπα και το φως διαχέεται πολύ όμορφα και φωτίζονται και αυτά τα σχέδια, τα χρωματιστά που έχει πάνω. Sa Paper Handicraft, έτσι λέγεται αυτή η τεχνική. Ωραία, και τώρα νομίζω ότι πρέπει να πάμε να βρούμε κάτι να φάμε. Βρήκαμε αυτό το τέλειο εστιατόριο με αυτό το καταπληκτικό κήπο που βλέπει κάτω το ποτάμι. Μελιτζάνα τηγανιτή.
Πολύ καυτερή αυτή η σάλτσα. Και αυτό εδώ είναι ψάρι τηγανιτό. Τιλάπια. Είναι πάρα πολύ νόστιμο και με αυτή τη θέα είναι ακόμη πιο νόστιμο. Αυτή εδώ κάτω είναι η νυχτερινή αγορά της πόλης, αυτός απέναντι είναι ένας από τους πιο κεντρικούς ναούς και εμείς είμαστε σε ένα εστιατόριο με αυτά τα τέλεια παράθυρα. Παραδοσιακή λαοτινή κουζίνα στο καλύτερο μέρος. Κοιτάξτε μια πιατέλα με διάφορες λιχουδιές. Σε παραδοσιακό δίσκο, διάφορα πράγματα φτιαγμένα με παραδοσιακά υλικά. Λοιπόν, αυτά εδώ είναι chips από φύκια και έχουν και σουσάμι. Αυτό εδώ είναι ρύζι ατμού. Και αυτό εδώ είναι το γλυκό. Μπαλάκια καρύδας. Καλή όρεξη! Ήρθε η ώρα σιγά σιγά να αποχαιρετήσουμε τη Luang Prabang και να αποχαιρετήσουμε και το Λάος. Πηγαίνουμε σε αεροδρόμιο. Καθώς φτάνει στο τέλος αυτού το Happy Travelers στο Λάος, αφήνουμε πίσω μας αναμνήσεις ενός ταξιδιού γεμάτο θαυμάσιες εμπειρίες και ανακαλύψεις. Μέσα από τα γραφικά τοπία, την πλούσια πολιτιστική κληρονομιά, την υπερενδιαφέρουσα κουζίνα και τη ζεστή φιλοξενία των ανθρώπων του Λάος, ελπίζουμε και εσείς, όσο εμείς, να απολαύσατε μια αξέχαστη ταξιδιωτική εμπειρία. Ελπίζουμε μια ακόμα φορά να καταφέραμε μέσα από τα μάτια μας να σας ταξιδέψουμε σε μια ακόμα χώρα του πλανήτη. Είμαστε στο διεθνές αεροδρόμιο της Luang Prabang, από το οποίο πετάει η αεροπορική εταιρεία Scoot, έτσι ώστε με μία αλλαγή στη Σιγκαπούρη να έρθεις κατευθείαν από Αθήνα. Μπορείς από Αθήνα να πετάξεις και να έρθεις εδώ με αλλαγή στη Σιγκαπούρη ή τελειώνοντας το ταξίδι να φύγεις από εδώ, να πάρεις πτήση Σιγκαπούρη και πίσω για Ελλάδα. Εμείς κάπου εδώ αποχαιρετούμε αυτή την τόσο ενδιαφέρουσα και φιλόξενη χώρα της Νοτιοανατολικής Ασίας. Ένα ακόμα κομμάτι του ταξιδιού μας στην Ινδοκίνα έφτασε στο τέλος του. Να είστε καλά, φιλιά πολλά και να θυμάστε ότι η πιο σημαντική αποσκευή σε κάθε ταξίδι είναι η καλή μας διάθεση. Γεια!